κλήσεις. Την τελευταία πενταετία σίγουρα έχουν αυξηθεί οι κλήσεις που έχουμε να αντιμετωπίσουμε ανθρώπους που βρίσκονται κάτω από κάποιο καρδιολογικό περιστατικό. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Τώρα για ποιους λόγους έχουν αυξηθεί, αυτό ίσως... Αυτό το είπαμε και νωρίτερα, ότι έχει να κάνει με το άγχος, έχει να κάνει με την οικονομική κρίση, έχει να κάνει με πάρα πολλά. Οι Έλληνες τώρα καθυστερούν να καλέσουν. Και αυτό είναι αλήθεια, ότι τις περισσότερες φορές ο Έλληνας πιστεύει ότι εκείνη τη στιγμή δεν έχει κάποιο περιστατικό, δεν έχει κάτι οξύ όσον αφορά το πρόβλημα στο μυοκάρδιο, με αποτέλεσμα να καθυστερεί την κλήση. Το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα που έχουν καθυστερήσει να σας καλέσουν... Μπορεί να είναι και ώρες. Πόσες ώρες να είναι? Μπορεί να είναι και 1 ώρα, μπορεί να είναι και 2 ώρες μετά την αρχή των συμπτωμάτων. Το 1 ώρα και 2 ώρες καλά είναι. Μας είπε και ο γιατρός ότι 1 ώρα, 2 ώρες κάτι γίνεται. Το θέμα είναι να μην ξεπερνάνε τις 3 ώρες. Παναγιώτη. Όχι, ο Παναγιώτης εσύ. Μάλιστα. Ο Χάρης, συγγνώμη. Ο Χάρη, θέλω να μου πεις, εσύ που ασχολείσαι και με τη διακομιδή ανθρώπων που έρχονται από περιοχές, όπου έχουν και ένα ταξίδι μπροστά, πόσο σημαντικό είναι να καλέσουν αμέσως? Όπως είπε και ο γιατρός νωρίτερα, επειδή ο χρόνος είναι πολύ σημαντικός για το πόσο σύντομα θα φτάσει σε μια υγειονομική μονάδα και είτε να πάρει τη θρομβόληση είτε να κάνει την αγκιοπλαστική, καταλαβαίνετε ότι όταν υπάρχει η απόσταση, βρίσκεται σε κάποιο νησί, όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά. Να το αναγνωρίσει έγκαιρα, να πάει έγκαιρα στον τοπικό υγειονομικό σταθμό, να δώσουν την κλήση για να μπορέσουμε και εμείς να κάνουμε το καλύτερο δυνατόν σε όσο το συντομότερο χρονικό διάστημα. Είναι εύκολο τώρα μέσα σε τέτοιες συνθήκες αγωνίας εσείς να παραμείνετε αλίγιστοι, να μπορέσετε εσείς να συντονίσετε όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται για τη διακομιδή των ασθενών, εσείς να πάτε να ανοίξετε το δρόμο, να έρθει το ασθενοφόρο, πόσο μπορείτε, ή λόγω των ετών που κάνετε αυτή τη δουλειά έχετε κάπως... Την ώρα που συμβαίνει αυτό, την ώρα που έχεις να αντιμετωπίσεις έναν ασθενή, το μυαλό είναι καθαρό από όλα τα υπόλοιπα, εστιάζεσαι σε αυτό που έχεις να κάνεις, με ποιον τρόπο θα βοηθήσεις και με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, και δεν δημιουργείται κανένα πρόβλημα. Στη συνέχεια, όταν τελειώσει το περιστατικό, μπορεί να έρθουν σε δεύτερο χρόνο κάποιες σκέψεις και κάποια συναισθήματα. Και τα συναισθήματα, φυσικά. Δεν ξεπερνιέται δηλαδή ποτέ αυτό? Η προσωπική μου άποψη είναι ότι δεν ξεπερνιέται. Απλά η εκπαίδευση μας κάνει να είμαστε πιο ήρεμοι την ώρα του περιστατικού, να βγάλουμε τον καλύτερο εαυτό μας για να βοηθήσουμε τον συνάνθρωπό μας. Έχει συμβεί τώρα, εσύ που τους βλέπεις και από κοντά, κατά τη διακομιδή, κάποιος φραγματίας να πεθάνει? Κοιτάξτε, μέχρι τώρα η προσωπική μου εμπειρία των 16 ετών στο Εθνικό Κέντρο Άμεσης Βοήθειας, θα μπορούσα να χαρακτηρίσω τον εαυτό μου τυχερό, γιατί μέχρι τώρα κατά τη διάρκεια της διακομιδής δεν μου έχει τύχει κάποιο περιστατικό που να καταλήξει. Σίγουρα έχω βρεθεί σε περιστατικά τα οποία με την άφηξή μου δεν ήταν εν ζωή, αλλά από την ώρα που έχω πάει σε περιστατικό και είναι εν ζωή, έχει παραδοθεί και εν ζωή στο νοσοκομείο, στο υγειονομικό σταθμό. Ήσουν τυχερός, μάλλον, και ήταν και τυχεροί οι εμφραγματίες που έπεσαν στα χέρια σου. Χάρη, σε σένα συνέβη κάτι? Έχει συμβεί, είναι σπάνια τα περιστατικά αυτά. Έχει συμβεί όμως, παρόλες τις προσπάθειες, παρόλο το ότι έκανες ό,τι καλύτερο μπορούσες, να μην έχει φέρει κάποιο αποτέλεσμα. Δεν έκανα ό,τι μπορούσα ή δεν... Είπε και ο Παναγιώτης νωρίτερα ότι η εκπαίδευση μας έχει βοηθήσει στο να είμαστε συγκεντρωμένοι στο τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε. Κάνουμε πάντα το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε και κάποιες φορές αυτό δεν είναι εφικτό, δηλαδή να γλιτώσει κάποιος από το θάνατο. Εσείς τώρα έχετε κατηγορηθεί, όχι εσείς οι δύο προσωπικά, το ΕΚΑΠ, έχει κατηγορηθεί πάρα πολλές φορές ότι καθυστερεί να φτάσει στην ώρα του. Υπό συνθήκες είναι αλήθεια. Ναι. Αλλά είναι μια συνάρτηση γεγονότων και πραγμάτων. Για να πούμε ότι καθυστερήσαμε να πάμε σε ένα περιστατικό, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας τα πόσα αυτοκίνητα βρίσκονται στη βάρδια και πόσα δουλεύουν. Θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας πόσοι συνάδελφοι διαστώσεις βρίσκονται στον δρόμο, όπως θα πρέπει να λάβουμε και υπόψη μας ένα πολύ μεγάλο κομμάτι ότι πολλές φορές γίνεται άσκοπη χρήση των ασθενοφόρων. Με αποτέλεσμα κάποιος άνθρωπος που το έχει πραγματικά ανάγκη εκείνη τη στιγμή να μην είναι διαθέσιμο. Γιατί πηγαίνοντας σε ένα περιστατικό που εκείνη την ώρα δεν έχει το οξύ, δεν είναι κάτι το επίγον, ουσιαστικά αφαιρεί τη δυνατότητα από κάποιον συνάνθρωπό μας να το χρησιμοποιήσει, που είναι σε πιο επικίνδυνη κατάσταση. Υπάρχουν δηλαδή και ελλείψεις σε αυτοκίνητα, από ό,τι καταλαβαίνω, αλλά και οι γενικότερες άλλες ελλείψεις που υπάρχουν στην νοσοκομιακή φροντίδα αυτή τη στιγμή και στον χώρο της υγείας. Όλο αυτό επηρεάζει και τη δική σας τη δουλειά? Σαφώς επηρεάζει τη δική μας δουλειά. Γιατί αν δεν έχεις τα μέσα και δεν έχεις το απαιτούμενο προσωπικό, ο όγκος των κλήσεων είναι, για την Αθήνα τουλάχιστον που γνωρίζω, είναι πολύ μεγάλος, και αν εξαιρέσεις τα περιστατικά τα οποία δεν έχριζαν άμεση διακομιδή με το ασθενοφόρο και μπορούσαν να ανταποκριθούν τα ασθενοφόρα στα απολύτως επίγοντα, θα ήταν η καλύτερη χρόνη μας.
Χαρή μου, ποια είναι η πιο δύσκολη περιοχή για διακομιδή από την ακριτική Ελλάδα? Κάθε περιοχή έχει τη δική της δυσκολία ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες. Κυρίως τα μικρά νησιά, τα οποία έχουν δύσκολα προσβάσιμα ελικοδρόμια. Και ελικοδρόμια. Ακριβώς. Δύσκολα προσβάσιμα ελικοδρόμια. Αυτά δημιουργούν και με τις καιρικές συνθήκες δύσκολη μια πρόσβαση για να πάρεις κάποιον ασθενή. Να ρωτήσω καθόλου από ηλικίες. Συνήθως ποιες ηλικίες είναι αυτές που καλούν, που έχουν πάθει έμφραγμα? Γιατί λέγαμε νωρίτερα ότι παλαιότερα είχαμε μεγαλύτερες ηλικίες και τώρα έχει κατέβει ο μέσος όρος ηλικίας. Έχουμε πάει στα 40 και κάτω. Τουλάχιστον η προσωπική μας εμπειρία αναφέρει ότι τα τελευταία 5 χρόνια έχει μειωθεί πολύ το μέσο όρο ηλικίας ανθρώπων που βρίσκονται σε καρδιολογικό επεισόδιο. Κάποιες φορές έχει πέσει και κάτω από τα 40 έτη, με αποτέλεσμα αρκετά συχνά πλέον να αντιμετωπίζουμε 30άριδες, 35άριδες που έχουν οξύ έμφραγμα μυοκαρδίου. Και αυτό μας ανησυχεί ιδιαίτερα, θα έλεγα, γιατί όσο μικρότερη είναι η ηλικία, τόσο είναι και πιο επιβαρυντικός παράγοντας. Επιβαρυντικός παράγοντας. Να ευχηθώ να είστε πάντα στην ώρα σας. Να κάνετε πάντα το έργο αυτό που κάνετε, το οποίο είναι πραγματικά πολύ δύσκολο. Χρειάζεται και θάρρος από τη μεριά σας και όλη αυτή την εκπαίδευση που έχετε πάρει. Πρέπει να μείνετε αλίγιστοι, να μην αλυγίζετε με όλα αυτά που αντιμετωπίζετε και να παραμείνετε αυτοί οι ήρωες που πραγματικά σώζετε ζωές και που σας περιμένουν και εσάς, οι ασθενείς και οι συγγενείς τους, και σας βλέπουν σαν μικρούς θεούς. Πρώτους θεούς, μετά βλέπουν τους γιατρούς μικρούς θεούς. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσουμε για την πρόσκληση. Νομίζω ότι σαν Εθνικό Κέντρο Άμεσης Βοήθειας και εμείς σαν εργαζόμενοι κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να βοηθήσουμε τον συνάνθρωπό μας. Από εκεί πέρα δυσκολίες είναι πολλές. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Είμαι σίγουρη ότι τα προβλήματα δεν ξεκινούν από εσάς. Τα προβλήματα βεβαίως δεν ξεκινούν από το προσωπικό του ΕΚΑΒ. Ξεκινούν από το μεγαλύτερο πρόβλημα που υπάρχει, το σύστημα της υγείας αυτή τη στιγμή στη χώρα μας. Οπότε μην κατηγορούμε άδικα τους ανθρώπους εκείνους που πραγματικά τρέχουν κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες για να δώσουν βοήθεια και να δώσουν και ελπίδα επίσης στους ανθρώπους που πονούν. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Και εμείς ευχαριστούμε. Πάμε σε διαφημίσεις. Μπείτε στο minetaasfalia-για-πάντα.gr ή επικοινωνήστε με τον ασφαλιστικό σας σύμβουλο και γνωρίστε τι σημαίνει αληθινή ασφάλεια για μια ζωή. Ασφάλιε Μινέτα. Γεια σου, φιλαράκο, και εσύ θερμοπομπός είσαι? Ναι, έτσι μου είπανε. Εσύ? Εγώ είμαι ο Όλσμπεργκ, ο θερμοπομπός, και έρχομαι από τη Γερμανία. Εγώ δεν ξέρω από πού έρχομαι. Με τη ζέστη, φίλε, πώς θα πας? Ζεσταίνω τους ανθρώπους και με αγαπάνε. Κι εγώ τους ζεσταίνω, αλλά όχι για πολλή ώρα. Δεν αντέχω τη ζέστη και φοβάμαι μην πάρω φωτιά. Θέρμανση με ασφάλεια που εγγυάται μια παγκόσμια δύναμη. Η Olsberg. Θερμοπομπή Olsberg από την ηλιοθερμική. Πιες κάτι νέο. Aloe Drink. Υπέροχο φρουτοποτό με κομματάκια αλόης. Σούπερ αναζωογόνηση. Σούπερ δροσιά. Σούπερ γεύση. Από τη μοντέλο Group Ελλάς. Aloe Drink. Πιες και πέτα. Εμείς είμαστε πανέτοιμοι. Αρκεί να μας πείτε σε ποιον πλανήτη θέλετε να σας ταξιδέψουμε. Η Ζούγκλα και ο Μάκης Τριανταφυλόπουλος κάθε Πέμπτη βράδυ στο Έξτρα. Ξεκινάμε. Παιδιά, μην αγχώνεστε. Τελειώνω εδώ τη δουλειά μου και κάθε Σάββατο και Κυριακή θα είμαι εκεί στις 10 το πρωί.
Η Πανελλήνια Ένωση Φαρμακοβιομηχανίας ετοίμασε μια μεγάλη καμπάνια που αφορά στο ελληνικό φάρμακο για να δείξει την αξιοπιστία του φαρμάκου, την ασφάλεια αλλά και την τιμή του, που είναι πολύ προσιτή και μπορεί να κατεβάσει πραγματικά το κόστος της δημόσιας υγείας. Πραγματοποιήθηκε λοιπόν την προηγούμενη Πέμπτη μια πολύ μεγάλη εκδήλωση με σκοπό να φανεί αυτή η καμπάνια για το ελληνικό φάρμακο, όπου εκεί παρευρέθησαν και πρόσωπα της πολιτικής ηγεσίας. Πάμε να δούμε τι συνέβη. Είμαστε εδώ για να στηρίξουμε το ελληνικό φάρμακο. Ξέρετε ότι το κράτος μας έχει φέρει ως εθνικό του στόχο να ανεβάσουμε τα γεννόσημα και θέλω να πω στον κόσμο ότι έχουμε ελληνικά γεννόσημα που είναι από τα καλύτερα στον κόσμο. Και πρέπει να εμπιστευόμαστε το ελληνικό φάρμακο και εμείς θα κάνουμε το πάνω για να πείσουμε τον κόσμο ότι είναι καλό. Τα ελληνικά φάρμακα φτιάχνονται στην Ελλάδα με τα υψηλότερα παγκοσμίως στάνταρ. Σήμερα είμαστε σε ένα επίπεδο στο οποίο πραγματικά βγαίνουμε έξω και σε πάρα πολλές χώρες, ίσως το μοναδικό προϊόν που να ξέρουν από τη χώρα να είναι το ελληνικό φάρμακο. Η ελληνική βιομηχανία την τελευταία δεκαετία 2000-2010 είχε τον υψηλότερο ρυθμό ανάπτυξης από οποιονδήποτε άλλο κλάδο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η σημερινή λοιπόν βραδιά, κυρίες και κύριοι, σηματοδοτεί την αρχή μιας στρατηγικής δυναμικής εξωστρέφειας ελληνικής φαρμακοβιομηχανίας. Διατηρούμε τις παραγωγικές μας μονάδες στην Ελλάδα και αυτό γίνεται σε μια περίοδο πλήρης αποβιομηχάνησης, σε μια περίοδο που βλέπουμε και μεγάλες άλλες ελληνικές εταιρείες αναγκάζονται λόγω υψηλού δανεισμού, λόγω προβλημάτων με κόστη ενέργειας, λόγω άλλων θεμάτων, λόγω εργατικού κόστους, αναγκάζονται να πάνε στο εξωτερικό. Η ελληνική φαρμακοβιομηχανία, κυρίες και κύριοι, κύριε Υπουργέ και κύριοι πολιτικοί, είναι μια επενδυτική όαση μέσα στην αποβιομηχάνηση αυτής της περίοδου. Για μένα, κυρίαρχο πρόβλημα είναι η ανεργία. Πρέπει να την πολεμήσουμε, και η πολιτεία να σταθεί στο πλευρό σε μια ελληνική φαρμακοβιομηχανία, γιατί αυτή και υποφέρει αλλά και επιφέρει μεγάλα πράγματα για την ελληνική κοινωνία. Θα πρέπει να αφουγκραστούμε τις διεθνείς αγορές, όπου τα ελληνικά προϊόντα με τη διαφορετικότητά τους, με τις τεχνολογίες μας, με τις τεχνολογικές πλατφόρμες, με τις κλινικές μελέτες, με όλα αυτά τα οποία έχουμε δημιουργήσει μέσα στα εργαστήριά μας. Πώς αυτά στη διεθνή αγορά κατακτάνε τα μερίδια τους. Ο ρόλος εκδήλωσης είναι το ελληνικό φάρμακο. Και βεβαίως να τονίσουμε τους 5+1 λόγους, ιδιαίτερα βασικούς και σημαντικούς, όπου είναι η αποτελεσματικότητα, είναι η αξιοπιστία, είναι η ποιότητα, η ασφάλεια, είναι δοκιμασμένο και αναγνωρισμένο, είναι υψηλής τεχνολογίας, προσιτό και στηρίζει την Ελλάδα. Φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής μας εκπομπής. Να σας θυμίσω ότι 3 τυχεροί θα κερδίσουν από μια κάρτα προνόμιο που εξασφαλίζει επισκέψεις και εκπτώσεις σε ιατρικά κέντρα, κλινικές και διαγνωστικά κέντρα. Στέλνετε στο 19.000 SMS, γράφετε την ΚΑΠΑ, κενό και το ονοματεπώνυμό σας. Την επόμενη Δευτέρα στις 8 το βράδυ και πάλι μέσα από τη συχνότητα του Extra 3 οι νικητές θα βρίσκονται κοντά σας. Δεν θα έχουμε όμως ένα διαφορετικό θέμα. Θα συνεχίσουμε και πάλι να μιλάμε για το έμφραγμα, να μιλήσουμε και πάλι για συμπτώματα και να δούμε και άλλες περισσότερες μαρτυρίες αλλά και επιστημονικές απόψεις. Μέχρι τότε, να είστε καλά και να προσέχετε την υγεία σας.